Φτάνει πια με την οικονομική τρομοκρατία. Δεν πληρώνουμε τα χαράτσια. Δεν πληρώνουμε το κεφαλικό φόρο. Δεν πληρώνουμε το τέλος ακινήτων. Εμείς δεν χρωστάμε, δεν πληρώνουμε, δεν φοβόμαστε. Φτάνει πια με την οικονομική τρομοκρατία. Δεν πληρώνουμε τα χαράτσια. Δεν πληρώνουμε το κεφαλικό φόρο. Μαζευτήκαμε σήμερα εδώ ως ανεξάρτητη πρωτοβουλία κατοίκων Δήμου Θερμαϊκού για μια ενημέρωση των κατοίκων, γυρνώντας με τα αυτοκίνητα σε όλα τα δημοτικά διαμερίσματα για τα άδικα χαράτσια που επιβάλλουν στους εργαζόμενους, τους μικρομεσαίους και τους συνταξιούχους, που είναι αδύνατον να πληρωθούν. Η κίνησή μας θα είναι συμβολική και ενημέρωση των κατοίκων. Η αγανάκτηση του κόσμου είναι πάρα πολύ μεγάλη. Το βρίσκουμε και το συναντούμε καθημερινά σε όποιον ενημερώνουμε. Δεν είναι γνωστό σε όλο τον κόσμο αυτή η πρωτοβουλία των κατοίκων του Δήμου Θερμαϊκού. Πιστεύω ότι τις επόμενες μέρες θα είναι ένας χήμαρος από αγανακτισμένους ανθρώπους, οι οποίοι θα συμμετέχουν μέσα σε αυτή την πρωτοβουλία κατοίκων του Δήμου Θερμαϊκού για να ανατρέψουμε αυτό το άδικο φόρο και τα χαράτσια που επιβάλλονται. Φτάνει πια με την οικονομική τρομοκρατία. Δεν πληρώνουμε τα χαράτσια. Δεν πληρώνουμε το κεφαλικό φόρο. Δεν πληρώνουμε το τέλος ακινήτων. Εμείς δεν χρωστάμε, δεν πληρώνουμε, δεν φοβόμαστε. Η κατάσταση του τελευταίου καιρού μας ανάγκασε αρχικά μια μικρή ομάδα πολιτών του Δήμου Θερμαϊκού να δημιουργήσουμε την πρωτοβουλία αυτή των πολιτών, την ανεξάρτητη αυτή πρωτοβουλία, προκειμένου να αντιμετωπίσουμε τις καταστάσεις τόσο αυτές που υπάρχουν όσο και αυτές που πρόκειται να έρθουν, που φοβάμαι ότι είναι πολύ μεγαλύτερες. Δημιουργήσαμε λοιπόν αυτή την ομάδα προκειμένου να ενημερώσουμε τον κόσμο για τις δυνατότητες που έχει τόσο πάνω στο χαράτσι αυτό της ΔΕΗ, ώστε να μην το πληρώσει, να μπορέσει να μην το πληρώσει, αλλά και κυρίως να δείξουμε ότι αυτά τα μέτρα είναι αναποτελεσματικά, βάρβαρα, καταστροφικά για το λαό. Οι τρόποι αντίδρασης που έχουμε επιλέξει και οι τρόποι ενημέρωσης του κόσμου σήμερα είναι μια μηχανοκίνητη πορεία που πρόκειται να κάνουμε σε όλο τον Δήμο Θερμαϊκού, στον ευρύτερο Δήμο Θερμαϊκού. Μηχανιώνα, Περαία, Μπαξέα, Γετριάδα, επανομή, μεσημέρι σε όλο το Δήμο του Θερμαϊκού. Και βεβαίως πρόκειται να γίνουν και άλλες κινήσεις. Αντίδραση και ξανά αντίδραση. Οι άνεργοι και οι συνταξιούχοι δεν ευθύνονται για την οικονομική κρίση. Δεν είναι αυτοί που χρωστάνε. Δεν είναι αυτοί που πρέπει να πληρώσουν την καταστροφική και ανάλγητη οικονομική πολιτική των κυβερνήσεων του Πασόκ και του Νουδού. Να πληρώσουν οι υπεύθυνοι, οι καταχραστές, οι διαπλεκόμενοι. Συγκεντρώσεις γίνονται κάθε Τετάρτη στις 7 η ώρα στο καφέ Νέων Επιβατών.